Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε μια βραδινή ρουτίνα. Το βίντεο νομίζω θα βγει πολύ μικρό. Έχω φάει ήδη. Θα σας δείξω κιόλας τι έφαγα. Επειδή ήταν 2 και εγώ έφαγα μόνο 1. Έφαγα αυτό εδώ. Έχει μέσα κιμά. Είναι κυματοπιτάκι. Είναι τέλειο, εμένα μου αρέσει. Και ήπια γάλα. Να, αυτό εδώ ήπια. Να. Τώρα θα πάω για μπάνιο και θα αλλάξω ρούχα. Τι κάνω? Και ναι παιδιά, μόλις τελείωσα. Να. Φορώ αυτό εδώ το παντέλι και αυτό εδώ το πάνω. Sorry που ακούτε αυτό. Τώρα τι να κάνω? Θα πλύνω το πρόσωπό μου και θα βάλω και λίγο λίπαζάν για να μην ξερνάνε τα χείλη, επειδή τώρα μου ξερνάνε πάρα πολύ συχνά. Θα βάλω αυτό εδώ το καθαριστικό προσώπου. Πώς βάζω? Μυρίζει χαμομήλι. Θα πληθώ. Ξεπλήθηκα από ό,τι βλέπετε. Εγώ δεν αυτή έπαιζα. Α, ναι. Oh my gosh. Τώρα θα βάλω αυτό εδώ. Λοιπόν, τώρα θα βάλω αυτό εδώ για τα μαλλιά. Ελπίζω να το βλέπετε. Να, είναι έτσι. Δεν νομίζω να στο έχω δείξει κάποιο άλλο βίντεο. Τώρα θα βάλω λίγο λιποζάν. Ναι παιδιά, έβαλα και τώρα θα δείτε τη βραδινή ρουτίνα της αδερφής μου. Θα κάνω τι ακριβώς να δει εδώ κατουρά. Λοιπόν, τώρα θα πλύνει το πρόσωπό της με το ίδιο που έβαλα κι εγώ. Να, έλα Ζωή, δείξε μου. Όχι. Να παιδιά, η Ζωή έβαλε. Να, έβαλε. Άντε Ζωή. Άντε σκουπίσου. Θα της βάλει λίγο από αυτό που έβαλα και εγώ. Να, θα βάλει λίγο. Ανέβα πάνω. Θα σου βάλω εγώ για να μην μπει πολύ. Τα μαλλιά. Έτσι, πολύ λίγο. Πολύ λίγο. Πονίνε. Σκάς. Ναι. Πάει καλά. Λοιπόν, τώρα θα βάλω αυτό για τα μαλλιά. Παίρνω. Δεν πήρες πάρα πολύ. Δεν πειράζει.
sorry. Αου. Είναι και από την άλλη. Έλα. Wow, δεν φαίνονται. Ωραίος έτσι, κοίτα. Το βλέπω. Όχι. Ναι, παιδιά, αυτή ήταν η βραδινή μας ρουτίνα και ελπίζουμε να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε, κάντε ένα like. 5 λεπτά βγήκε κάπου εκεί. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Θα σας έχω στην περιγραφή το άλλο μας κανάλι, να πάτε να το δείτε. Γεια!